«28 Μαρτίου». Στις 9 το βράδυ. Πού? Στο Altera Pars. Στον Γκάζι, ξέρεις. Είμαστε πανέτοιμοι. Φουλ ενέργεια. Έχω πολύ χώρο. Ένταση, τραγούδι. Τραγούδι θα σας τα Γέλιο. αφήσω. Θα έχει και γέλιο. Πολύ. Όλα. Ελάτε, σας περιμένουμε. Θα τραγουδήσουμε. Τώρα και ένα μικρό preview. Πάμε. But I'm always true. Είμαστε τόσο έτοιμοι που πιο έτοιμη πεθαίνει. Δεν βρει μαλάκα, τελείωνε.